Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε σε μια εκπομπή που σήμερα έχει και ειδήσεις και επικαιρότητα και ενημέρωση και καλλιτεχνικά θέματα. Έχει όμως και άποψη. Πολλή άποψη για όλα. Έλενα, γεια σου. Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή ειδήσεις με στυλ και άποψη. Σαν αμένα κάρβουνα βρισκόμαστε όλοι. Σαν αμένα κάρβουνα για τη Σαντορίνη μας. Μαζί με την Ελλάδα και όλος ο κόσμος, αφού χτύπησε συναγερμός κυριολεκτικά. Κανείς δεν ξέρει τι θα μας ξημερώσει. Ευχόμαστε ασφαλώς το καλύτερο. Οι σεισμοί στη Σαντορίνη και στις γύρω περιοχές μετριούνται ήδη σε εκατοντάδες το τελευταίο 24ωρο, ενώ οι αρχές έχουν τεθεί σε κατάσταση ετοιμότητας. Η πυροσβεστική έχει προχωρήσει σε σχέδιο δράσης για την αντιμετώπιση της κατάστασης γενικότερα στις Κυκλάδες, ενώ η διοίκηση του Νοτιού Αιγαίου είναι και αυτή σε επιφυλάκη. Μεγάλη ανησυχία επικρατεί τις τελευταίες ώρες σχετικά με το ηφαίστειο της Σαντορίνης και κατά πόσο μπορεί να ενεργοποιηθεί. Οι σεισμοί αυτοί με μέγιστο μέγεθος 4,7 ρίχτερ έχουν προκαλέσει ανησυχία στους κατοίκους και στις αρχές. Οι ειδικοί επισημαίνουν ότι η τρέχουσα σεισμική δραστηριότητα δεν συνδέεται με το ηφαίστειο της Σαντορίνης. Αλλά σε κάτι άλλο το υπάρχει μεταξύ πολλών στη θαλάσσια περιοχή και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Οι επιστήμονες βρίσκονται σε επιφυλακή και παρακολουθούν την εξέλιξη του φαινομένου, αξιοποιώντας όλα τα διαθέσιμα επιστημονικά μέσα. Παράλληλα, έχουν ληφθεί μέτρα επιχειρησιακού χαρακτήρα για την προστασία του πληθυσμού των νησιών της περιοχής. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα περάσουμε σε ένα άλλο θέμα όμως, το οποίο είναι εξίσου σημαντικό και σπουδαίο. Και με την ιδιότητα που έχω εκτός από δημοσιογράφος και φυσικοθεραπευτής, είμαι ευαισθητοποιημένος σχετικά με αυτό που τώρα θα σας μεταδώσουμε, αλλά θα το μεταδώσουμε με αντικειμενικότητα. Σύμφωνα με δελτίο τύπου το οποίο εξέδωσε ο Πανελλήνιος Σύλλογος Φυσικοθεραπευτών και ο πρόεδρος του Συλλόγου, ο κ. Πέτρος Λιμπερίδης, χαρακτηρίζεται αδιανόητη, σύμφωνα με το δελτίο τύπου, η τροπολογία του Άδωνη Γεωργιάδη, του Υπουργού, για την απόκτηση άδεια άσκησης επαγγέλματος για αποφύτους κολεγίων εν αναμονή της απόφασης του ΣΤΕ που έχει δικάσει το θέμα. Άμεση και δυναμική θα είναι η απάντηση και η αντίδραση των Συλλόγων Επαγγελματιών Υγείας. Ο πρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, Πέτρος Λιμπερίδης, είναι μαζί μας. Κύριε Λιμπερίδη, γεια σας. Καλησπέρα, κύριε Ραμουτίδη. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Γεια σας. Λοιπόν, να σας πω ότι η ανακοίνωση που έχουμε βγάλει είναι ένα κοινό δελτίο τύπου τριών συλλόγων. Είναι του Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, όπως είπατε, του Συλλόγου Εργοθεραπευτών και του Συλλόγου Επιστημόνων Μεών με αυτών Αθήνας, που είναι και τα τρία νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Να πω εγώ ότι η συγκεκριμένη τροπολογία που κατατέθηκε, όπως πάντα οι τροπολογίες οι πονηρές στην Ολομέλεια της Βουλής, προς τη λήξη της ψηφοφορίας και ψηφίζονται χωρίς να αντιληφθεί κανένας τι ακριβώς έχει ψηφιστεί. Με μια μεγάλη λοιπόν διάταξη, τροπολογία. Γιατί το λέτε αυτό, ότι δεν αντιλαμβάνεται κανένας τι έχει ψηφιστεί? Γιατί το έχουμε ξαναζήσει, κύριε Αλμουτίδη. Αυτό γίνεται συνήθως στο τέλος, δεν γίνεται σε ένα νομοσχέδιο που είναι σε διαβούλευση και να μπορούν να υπάρξουν οι αντιδράσεις των φορέων τους οποίους θίγει. Και αν το πάρει κάποιος είδηση την τελευταία στιγμή θα αντιδράσει, αν δεν το πάρει θα ψηφιστεί και μετά δεν γυρίζει πίσω. Εσείς το πήρατε όμως είδηση? Εμείς το πήραμε αφού ψηφίστηκε, κύριε Αρμουτίδη, και αυτό είναι το κακό. Γι' αυτό διαμαρτυρόμαστε και την ερχόμενη Πέμπτη στις 4 η ώρα στην αίθουσα 5 του Ζαπίου έχουμε προσκαλέσει όλους τους θυγόμενους και όχι μόνο, όλα τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, για να δώσουμε μια συνέντευξη τύπου και καλούμε και τους δημοσιογράφους να είναι εκεί για να ακούσουν τις απόψεις μας, οι οποίες είναι αιτιολογημένες, τεκμηριωμένες και στοιχειοθετημένες. Αυτή λοιπόν η τροπολογία είναι ενάντια στην απόφαση η οποία πρόκειται να εκδοθεί, γιατί αφορά αυτό ακριβώς το θέμα, από μια πιλωτική δίκη που διεξήχθη στο Συμβούλιο της Επικρατείας το 4ο τμήμα στις 14 Μαΐου 2024 και είναι να εκδοθεί στις επόμενες μέρες. Το παράξενο και το περίεργο... Ξέρουμε τι θα λέει η απόφαση αυτή ή είναι μια απόφαση που θα πάρθει και άρα δεν γνωρίζουμε τι θα λέει? Δεν γνωρίζουμε τι θα λέει και αυτό είναι το περίεργο της τροπολογίας. Άρα μπορεί να είναι υπέρ. Άρα λοιπόν ενδεχομένως να είναι και υπέρ των κολεγίων. Υπάρχει αυτή η πιθανότητα, κύριε Λιμπερίδη? Να είναι υπέρ, να είναι κατά ή να είναι κάτι άλλο. Δεν έχει σημασία. Απλά πριν ληφθεί αυτή η απόφαση προκαθορίζεται τι πρόκειται να συμβεί. Αυτό ακριβώς. Έπρεπε σε καμιά περίπτωση να μην προχωρήσει σε αυτή την νομοθετική ρύθμιση ο Υπουργός Υγείας, ο οποίος γνώριζε από εμάς ότι επίκειται αυτή η απόφαση ήταν να εκδοθεί μέχρι τέλος του χρόνου. Πήρε μια παράταση, όπως αντιλαμβάνεστε, του λόγου φόρτου εργασίας. Και θα το λογώ εγώ από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Σε κάθε περίπτωση όμως δεν έπρεπε να εκδοθεί αυτή η τροπολογία εν ώψη της απόφασης του ΣΤΕ. Αυτό δημιουργεί μια μεγάλη αντίδραση. Ήδη υπάρχουν αρκετά νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου
όλα τα νομικά πρόσωπα του χώρου της υγείας αναφέρατε. Εγγράφουν στην ουσία γίνεται μία τρίπλα, θα έλεγα λαϊκά, έτσι, δηλαδή γίνεται μια παράκαμψη των συλλόγων αυτών, με αποτέλεσμα με την αίτηση εγγραφής που θα κάνουμε, αν περνάει άπρακτη η ημερομηνία, ο ένας μήνας που προβλέπει το νομοσχέδιο, θα πηγαίνουν στις νομαρχίες να εκδίδουν άδειες άσκησης επαγγέλματος. Αυτό ξέρετε είναι επικίνδυνο για τη δημοσία υγεία. Διότι δημιουργεί συνθήκες και τις δημιουργεί μάλιστα φωτογραφικά και μόνο για τους αποφύτους των κολεγίων. Δημιουργεί συνθήκες οι οποίες εμείς έχουμε αντιωθεί για συγκεκριμένους λόγους και έχουμε προσβάλει τις αποφάσεις αναγνώρισης από το τμήμα του Υπουργείου Παιδείας που τις εκδίδει. Να σημειώσω εδώ ότι αυτές ακριβώς οι προσβεβλημένες αποφάσεις του ΑΤΕΝ κρίνονται και άρα λοιπόν στο τέλος θα έχουμε το αποτέλεσμα και βέβαια θα γίνει σεβαστή, τουλάχιστον θα γινόταν σεβαστή από εμάς, οποιαδήποτε απόφαση του ΣΤΕ. Γιατί εκτιμάτε πως γίνεται αυτή η κίνηση από τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη? Εγώ δεν μπορώ να αντιληφθώ και αυτό είναι το ερώτημά μας. Γι' αυτό ακριβώς εμείς κάνουμε αυτή τη συγκέντρωση, την ενημέρωση των δημοσιογράφων για να ρωτήσουμε και εμείς για ποιο λόγο και η προκάτοχός του νομίζω, η Υπουργός, ήταν θετική απέναντι στην νομιμοποίηση της επικύρωσης των πτυχίων των φυσικοθεραπευτών που βγαίνουν. Είναι τελικά φυσικοθεραπευτές ή βοηθοί φυσικοθεραπευτών που βγαίνουν από τις ιδιωτικές σχολές, τα κολέγια? Πώς ακριβώς είναι? Υπάρχει μια κατάσταση πολύ περίεργη. Μιλάω για την κυρία Κεραμέως, έτσι, σωστά δεν τα λέω? Η κυρία Κεραμέως ήταν η αρμόδια του Υπουργείου Παιδείας, όταν είχε ψηφίσει πάλι τελευταία στιγμή την τροπολογία του 2020 που έκανε ένα βήμα παραπάνω και αντέδρασαν, όπως θυμάστε τότε, και τα επιμελητήρια, το τεχνικό, το οικονομικό και εμείς μαζί. Βεβαίως, όπως έχουμε τονίσει ιδιαιτέρως κάθε φορά που μιλάμε στον αέρα, να σας πούμε και εσάς κύριε Αρμωτίδη ότι αυτά τα τμήματα τα οποία λειτουργούν παραρτήματα υποτίθεται των ξένων πανεπιστημίων, καταρχήν να σας πω ότι φυτρώνουν σαν τα μανιτάρια. Δεύτερον, δεν υπάρχει κανένας έλεγχος από το ελληνικό κράτος και από την Εθνική Αρχή Ανωτάτης Εκπαίδευσης. Δεν ανήκουν σε κάποια βαθμίδα εκπαίδευσης γιατί είναι μεταλλικιακοί, μη κατανεμημένοι όμως πουθενά. Μάλιστα. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα και μάλιστα να πω και το τελευταίο για να μην σας κρατάω το χρόνο σας. Η κυβέρνηση που ψήφισε έναν άλλο νόμο που είναι για τα μη κρατικά πανεπιστήμια τα οποία θα ελέγχονται με βάση εισαγωγής, με ακαδημαϊκό προσωπικό από την Εθνική Αρχή Ανωτάτης Εκπαίδευσης, στην ουσία θα μπορούν να αποφυτούν από εκεί φυσικοθεραπευτές οι οποίοι τη μόνη διαφορά που θα έχουν είναι ότι δεν θα αποφυτούν από τα κολέγια. Τα λεγόμενα κολέγια θα βγάζουν σοριδών αυτούς τους αποφύτους και αν περάσει και προχωρήσει και ισχύσει αυτή η διάταξη, εύχομαι να την ακυρώσει το ΣΤΕ, όπως είπα, περιμένουμε την απόφαση. Αυτή η διάταξη λοιπόν θα είναι σαν να πηγαίνουμε και να πυροβολούμε τα πόδια μας. Τα μη κρατικά πανεπιστήμια θα τα τορπιλήσει η ίδια η κυβέρνηση με αυτή την απόφασή τους, γιατί προφανώς δεν θα πηγαίνει κανένας να σπουδάζει εκεί με όρους και προϋποθέσεις αυστηρούς όπως λέει η κυβέρνηση. Κύριε Λιμπερίδη, εμείς είμαστε στα κάγκελα, είμαστε στον αγώνα. Την Πέμπτη καλούμε όλους τους φορείς να είναι εκεί στο Ζάπιο στη συνέντευξη τύπου και θα έχουμε συνέχεια κινητοποιήσεις. Τι ώρα? 4 η ώρα το απόγευμα. 4 η ώρα το απόγευμα. Στο Ζάπιο στην αίθουσα 5. Κύριε Λιμπερίδη, καλά αποτελέσματα. Βεβαίως δεν φιλοξενούμε την απέναντι άποψη. Ήμασταν υποχρεωμένοι. Γι' αυτό λοιπόν θα πούμε πως αυτή είναι η θέση του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών. Διαφορετική εντελώς είναι η θέση των κολεγίων. Θα τη φιλοξενήσουμε ενδεχομένως σε κάποια άλλη εκπομπή. Καλή επιτυχία στο έργο σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. Για τη φιλοξενία. Γεια σας. Γεια σας. Δώσαμε λοιπόν τα πρώτα δύο θέματα. Το ένα είναι η σεισμή Έλενα, το άλλο ο κύριος Λιμπερίδης. Αυτό το θέμα των φυσικοθεραπευτών λίγο με προβληματίζει. Δεν είναι οι φυσικοθεραπευτές οι οποίοι θα προσβληθούν ως προς το επάγγελμά τους. Είναι ότι θα ανοίξει η αγορά και καλώς να ανοίξει η αγορά σε ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν. Τι θα γίνει όμως αν συμβεί αυτό που λέει ο πρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, αν δηλαδή ασίδωτα δίνουν άδειες και οι άνθρωποι γνωρίζουν ή δεν γνωρίζουν όσο πρέπει να εφαρμόζουν τεχνικές αποκατάστασης και φυσικοθεραπείες. Πάμε στο επόμενο θέμα μας, γιατί είναι σημαντικό. Θα μιλήσουμε, Έλενα, για κάτι που αγαπάς πολύ και αγαπάω και εγώ πάρα πολύ. Και για κάτι πιο ευχάριστο. Και για κάτι πιο ευχάριστο. Ας χαμογελάσουμε λίγο, ας τραγουδήσουμε και ας χορέψουμε. Έλενα, ντύθηκες και τόσο όμορφα σήμερα. Θα μπορούσες να παρακολουθήσεις το Christmas Theater, τον προημιτελικό. Δεν ήσουν εκεί. Συγγνώμη, τον προκριματικό, να διορθώσω. Δεν ήσουν εκεί.
Βέβαια, θα θέσουμε λίγο αργότερα ένα ερώτημα. Ποιοι ήταν οι δημοσιογράφοι οι ίδιοι και οι ίδιοι οι οποίοι προσκαλούνται? Έχουν ενδεχομένως περιοριστεί οι φωνές? Και όταν λέμε φωνές, μιλάμε φωνές δημοσιογράφων οι οποίοι θα μπορούσαν να έχουν έναν αντίλογο ή με διαφορετική άποψη στα όσα συμβαίνουν. Ποια είναι τα κοστολόγια, τι κονδύλια διατίθενται, από ποιους εξετάζονται, ποιοι στείλουν τις επιτροπές ενώ ποιοι τις οργανώνουν. Έτσι. Δεν στείνουμε με την έννοια μιας ύποπτης κίνησης. Γενικότερα όμως, θα τα δούμε όμως στην πορεία. Ο φετινός προκριματικός, κυρίες και κύριοι, για την ανάδειξη του τραγουδιού που θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα στη Eurovision απέδειξε ότι υπάρχει μια Ελλάδα που δεν σκύβει το κεφάλι. Μπράβο στην Κλαβδία και στη σύνθεση Αστερομάτα. Επιτέλους, η Ελλάδα ύψωσε το ανάστημά της και είπε ένα βροντερό όχι στη μονοκρατία της αγγλικής γλώσσας στο διαγωνισμό αυτό και επιτέλους τολμήσαμε ξανά μετά από πολλά χρόνια. Θυμάστε το Τσάρλι Τσάπλιν, το Λίγο κρασί και λίγο θάλασσα και τα γόρι μου. Θυμάστε το Μάθημα Σολφές. Πολλά τραγούδια όμως που πήγαν στη Eurovision με ελληνικό στίχο, αλλά πέρασαν πολλά χρόνια από τότε. Και έτσι λοιπόν δεν βλέπουμε κάτι πιο εύπεπτο που χωράει ίσως στα πρόχειρα playlist της Ευρώπης. Το Αστερομάτα είναι ελληνικό, είναι αυθεντικό, είναι γλώσσα, μελωδία και ψυχή Ελλάδας. Ξέρουμε φυσικά ότι η συμμετοχή μας, μάλλον σύμφωνα με αυτά που λένε πάρα πολλοί, ίσως να πατώσει. Ξέρουμε ότι η Ευρώπη δεν είναι έτοιμη να ακούσει ελληνικά. Εγώ δεν θέλω αυτό να το δεχτώ. Θέλω πάντα να υποστηρίζω την ελληνική συμμετοχή. Θέλω προσωπικά ως Γιάννης να ελπίζω και να διατυμπανίζω ότι η Ελλάδα θα μπορεί να είναι στην πρώτη θέση. Εξάλλου αυτό κάνουν και όλες οι τηλεοπτικές εκπομπές. Αν δεν μπενέψει εξάλλου το σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει. Έλενα. Συμφωνώ απόλυτα. Μήπως θα μπορούσαμε να βγάλουμε ένα πρόσωπο το οποίο σχετίζεται, παρακαλώ να με ενημερώσει η αίθουσα σύνταξης, ένα πρόσωπο λοιπόν το οποίο θα μπορέσει να μας μιλήσει, γιατί το τραγούδι το οποίο ξεχώρισε με την Κλαβδία, Έλληνα, το γνωρίζεις, είναι ένα τραγούδι πολύ πατριωτικό και πολύ συγκινητικό. Έχει κάνει χαμό πάντως. Εγώ ακούω τα καλύτερα. Όσοι την έχουν αποθεώσει. Την έχουν αποθεώσει γιατί έχει στίχους πολύ συγκινητικούς. Μιλάει, δεν είναι μια γυναίκα η οποία βγήκε γυμνή, έκανε ακροβατικά, είχε δίπλα της χορευτές να κάνουν περίεργα πράγματα. Μίλησε για την ιστορία του ξεριζωμού, για τη δίωξη του ελληνισμού, του πόντου. Είναι ένα τραγούδι που ενδεχομένως να δίνει ένα ηχηρό πολιτικό μήνυμα διαμέσου του ευρωπαϊκού διαγωνισμού τραγουδιού της Eurovision, όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά σε όλο τον κόσμο. Ο κύριος Παναγιώτης Ψωμιάδης, πρώην Περιφερειάρχης Θεσσαλονίκης, είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένος και πόντιος και αγαπημένος φίλος και νομίζω πως είναι ο πλέον κατάλληλος για να μας πει και ως πόντιος αλλά και ως ευαισθητοποιημένος και άνθρωπος των μέσων που έχει λόγο και δυνατή φωνή, πώς βλέπει αυτό το τραγούδι και πώς αισθάνεται που ένα τραγούδι υποστηρίζει την ιστορία του πόντου και πηγαίνει στη Eurovision. Γεια σας κύριε Ψωμιάδη. Γεια σας. Καλή χρονιά, καλή εβδομάδα και την κυρία Έλληνα Μαρή. Γιάννη μου, σε ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά πριν προχωρήσουμε, να σηκώσουμε όλο το κεφάλι στον ουρανό, πιστεύουμε, δεν πιστεύουμε, και να ευχηθούμε ό,τι καλύτερο για την περιοχή της Σαντορίνης, της Αμοργού και όλων των νησιών εκεί γύρω. Ευχόμαστε να μην ζήσουμε αυτά που έχουμε ζήσει εμείς στη Θεσσαλονίκη, αλλά και οι Αθηναίοι, αλλά και άλλες περιοχές της χώρας μας. Το ευχόμαστε ολόψυχα. Αλλά θέλω να πιστεύω αυτή η φορά η πολιτεία είναι λίγο πιο έτοιμη από ό,τι βλέπω. Να ευχηθούμε να μην δούμε τέτοιες σκηνές που είδαμε τις προηγούμενες δεκαετίες. Τώρα, ναι, εντάξει. Ωραίο το μήνυμά σας. Καλά κάνατε και ξεκινήσετε με αυτό, γιατί και εμάς ήταν αυτά τα πρώτα θέματα της εκπομπής. Είμαι και συγχαρητήρια γιατί πήρατε χρόνο από άλλα ρεπορτάζ για να δώσετε χρόνο σε αυτό το κέριο ζήτημα και μάλιστα μπράβο γιατί κρατάτε ψηλά την επικαιρότητα. Ακριβώς. Και την ενημέρωση. Προσέξτε με, σίγουρα είμαι ευαισθητοποιημένος στο θέμα που θίξατε. Μιλάμε για την Eurovision και το πόντο. Τραγούδι, την Αστερομάτα. Μην ξεχνάτε, εγώ είμαι παιδί ποντιών που γεννήθηκαν στον πόντο. Εγώ βιώματα πραγματικά, ζωντανά, δεν έχω μέσα από τα βιβλία ή μέσα από τους παππούδες. Οι ίδιοι γονείς μου γεννήθηκαν στον πόντο και οι δύο. Δεν ξέρω αν είμαι ο καταλληλότερος, αλλά θα καταθέσω την άποψή μου. Θεωρώ ότι το τραγούδι αυτό είναι ένα σύγχρονο τραγούδι με μοντέρνο ήχο. Από την άλλη όμως αντλεί, αν θέλετε, μας εμπνέει
ιστορικά στην πορεία του ποντιακού ελληνισμού, των διωγμών, αναδεικνύει με άλλα λόγια τη γενοκτονία και τον ξεριζόμο, και μπράβο σε αυτό το κορίτσι. Ένα κορίτσι που ξαφνικά βρέθηκε μπροστά μας στην επικαιρότητα. Κάποιοι μπορεί να το γνώριζαν. Σίγουρα όμως εγώ βλέπω μια αποθέωση της φωνητικής ικανότητάς της, κέρδισε ένα χώρο μέσα στο καλλιτεχνικό στερεώμα και δίνει, θα έλεγα, το τραγούδι με ένα δικό της τρόπο. Καταγγέλει την προσφυγιά και αναζητεί μια καλύτερη ζωή για τους πρόσφυγες. Και για να μην παρεξηγηθώ, πρόσφυγες δεν είναι μόνο οι Πόντοι, ήταν και οι Μικρασιάτες, όλοι οι Έλληνες. Δεν θέλω να βάλω στην ίδια μοίρα τη σημερινή προσφυγιά, αν και όλες οι πρόσφυγες ίδιοι είναι, αλλά εντάξει, δεν θέλω να το πολιτικοποιήσουμε, διότι άλλο να είσαι πρόσφυγας της σημερινής εποχής που γίνεται για άλλους λόγους και άλλο την περίοδο των γονιών μας. Και όπως λέει και η ίδια η τραγουδίστρια, η Κλαβδία Παπαδοπούλου, να πούμε και το ποδήλατο, το επίθετό της, γιατί μην νομίζουμε ότι είναι καμιά ξένη, είναι παιδί ποντίων. Όπως λέει και η ίδια, τραγουδάει για όσους αναγκάστηκαν να αφήσουν τις πατρίδες τους και ψάχνουν ένα καλύτερο μέλλον, ένα καλύτερο κόσμο. Από εκεί και πέρα ερχόμαστε στο σήμερα. Αλήθεια, πώς θα καλυφθεί σε λίγους μήνες το σκηνικό που θα καλύψει το βαθύτερο νόημα του τραγουδιού? Γιατί αυτό το τραγούδι έχει ένα βαθύτερο νόημα. Αλήθεια, τι κίνηση, τι εκρηκτικές κινήσεις, αυτή είναι η δική μου άποψη, θα πρέπει να κάνουν οι χορευτές, γιατί η πρώτη εντύπωση που είδαμε, εντάξει, κάπου δεν μας έπιασε λίγο. Κύριε Ψωμιάδη, τα λέτε πάρα πολύ ωραία. Εδώ θα επέμβω και θα σας κάνω μια ερώτηση. Αν γνωρίζετε το συμβάν, θα σας το θυμίσω εγώ. Πριν πολλά χρόνια υπήρχε ένα τραγούδι το οποίο πήγε στη Eurovision και είχε τον τίτλο «Παναγιά μου, Παναγιά μου» και αναφερόταν στην Κύπρο και το είχε ερμηνεύσει η Μαρίζα Κοχ. Τότε λοιπόν έγινε ένα απίστευτο... υπήρχε ένα απίστευτο πολιτικό παρασκήνιο και η γείτονα χώρα, η Τουρκία, απαγόρεψε την προβολή της ελληνικής συμμετοχής την ώρα που μεταδιδόταν ο διαγωνισμός τραγουδιού της Eurovision. Εκείνη την ώρα έπαιξε ένα εθνικιστικό τραγούδι. Πιστεύετε ότι μπορεί να μας κατηγορήσουν, να ολοκληρώσω και θα μου πείτε, πιστεύετε πως μπορεί κάποιος που βρίσκεται στην απέναντι όχθη να κατηγορήσει την Ελλάδα ότι κάνει προπαγάνδα? Με προλάβατε. Θα το έλεγα στη συνέχεια. Εγώ είμαι απόλυτα βέβαιος ότι πριν ή κατά τη διάρκεια της Eurovision η Τουρκία θα παρέμβει. Αυτό είναι βέβαιο. Πιστεύετε, Το πιστεύω ακράδαντα. Και ενώ εκείνο το βράδυ λένε οι πηγές μας ότι η Μαρίζα Κοχ φορούσε αλεξίσφορο γυλαίκο, και πίστευε ότι θα την φάνε επί σκηνής, τι πιστεύετε ότι θα γίνει? Άλλο να ανατρέξουμε 100-120 χρόνια πίσω, ναι, και άλλο την περίοδο εκείνη που το Κυπριακό ήταν στις μέρες μας, έτσι. Όχι μόνο, ήταν φωτιά. Και δεν έπαψε να είναι φωτιά, αλλά τότε και αν δεν ήταν. Ηφαίστειος. Άλλο τώρα, αναφερόμαστε σε ένα γεγονός πριν 100-120 χρόνια, έτσι. Σωστά. Δεν έπαψε να υπάρχει όμως. Ναι, ερχόμαστε όλο στο πολιτικό σκέλος. Ναι. Και τι πιστεύετε, ότι θα σκεπτόμαστε τον πόντο και τον ξεριζωμό μέσα από ένα τραγούδι? Τι έχει κάνει η πολιτεία 100 χρόνια τώρα? Και δεν θα σταθώ στις ποντιακές ομοσπονδίες και συλλόγους, γιατί θα μου επιτρέψει να πω, διαφωνώ και με τις κινήσεις αυτών όλων που πολλές φορές συμμετείχα. Ναι. Διότι πέρα από κάποιες συγκεντρώσεις, ναι, κάποιες δηλώσεις, ναι, κάποιες συγκεντρώσεις, κάποιες ομιλίες, από εκεί και πέρα πήρε δυναμικά το ποντιακό στοιχείο θέση απέναντι στην εκάστοτε κυβέρνηση, δυναμικά λέω. Διότι ναι, σήμερα το 1/3 των Ελλήνων είναι πόντι. Ναι. Απανταχού. Εγώ όμως δεν βλέπω τέτοια αντίδραση. Και δεν βλέπω στήριξη του ποντιακού ελληνισμού σε ποντίους, είτε πολιτικούς είτε καλλιτέχνες. Αυτό βλέπω εγώ, αυτό έχω αντιληφθεί. Πιστεύετε ότι το ότι αγγίζει τον ελληνισμό του πόντου αυτό το τραγούδι θα συγκεντρώσει ψήφους? Υπάρχει, γιατί κάποιοι είπαν είναι ένα τραγούδι που θα οδηγήσει σε ψηφοθυρία. Αν και η Eurovision δεν είναι πολιτικός διαγωνισμός όπως ερχόμαστε στο Eurovision και λέμε, εγώ πιστεύω ότι δύσκολο, Γιάννη μου και Ελένη, δύσκολο να
περάσει το νόημα και να αγγίξει ανθρώπινες χορδές των Ευρωπαίων. Ναι. Κατά πόσο φεστιβαλικά θα ανέβει ή θα κατέβει ή θα πάει ψηλά ή χαμηλά. Έχω ένα ερωτηματικό. Φυσικά έχει μια δική του κουλτούρα, μια ιστορία, ένα στίχο, ένα νόημα, μια μελωδία, μια φωνή καταπληκτική, αλλά θα αγγίξει και μάλιστα το νέο ποσοστό των όλων αυτών των νέων ανθρώπων. Μάλιστα. Γιατί οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν από προσφυγιά, δεν γνωρίζουν τι θα πει ποντιακός ελληνισμός, ποντιακός με ποντιακή γενοκτονία. Δεν το γνωρίζουν αυτό και ιδιαίτερα οι Ευρωπαίοι. Θα το μάθουν όμως. Και λίγο πριν ολοκληρώσουμε, κύριε Ψωμιάδη, και σας πούμε ευχαριστώ. Ας πούμε πως δεν είναι μόνο η Ελλάδα η οποία βγαίνει με μια τέτοια πολιτική τοποθέτηση. Υπάρχουν και άλλες χώρες οι οποίες έχουν μιλήσει για τους Βίκινγκς, ας πούμε, που είναι μια κατάσταση. Υπάρχουν τέλος πάντων πολλοί άνθρωποι πολύ σημαντικοί, οι οποίοι, και κράτη τα οποία τοποθετήθηκαν επί πολιτιστικής κληρονομιάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σίγουρα σε μια άλλη εκπομπή έχουμε να πούμε περισσότερα και για σας. Και να εξηγήσουμε με δύο λέξεις και κλείνω. Ναι. Αστερομάνα. Αστερομάτα. Ναι. Τι θα πει? Όμορφη γυναίκα με αστερίσια μάτια. Ναι. Σας ευχαριστώ. Τα ακούμε και όλα σας. καλά να πάνε σε ό,τι αφορά τους σεισμούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια, κύριε Ψωμιάδη. Ευχαριστούμε. Και έτσι λοιπόν και κάπως έτσι η συμμετοχή μας στη Eurovision του 25 πέρασε και μέσα από τον κουβά, λένε κάποιοι. Δεν μ' αρέσει πολύ η έννοια, αλλά την έχω ακούσει και την έχω διαβάσει, τον reality. Και γιατί το λέμε αυτό? Γιατί για άλλη μια φορά ένας υποψήφιος, μία υποψήφια εδώ του διαγωνισμού στη Eurovision βγαίνει μέσα από ένα παιχνίδι reality. Έλληνα, το γνωρίζεις φυσικά. Πως η Eurovision ή The Voice All Star. Όπως και εσύ είπες, για άλλη μια φορά είναι ένας μεγάλος διεθνής διαγωνισμός. Κατέληξε να γίνει τηλεοπτικό talent show. Ας παραδεχτούμε λοιπόν ότι η Κλαβία είναι ταλαντούχα ή Κλάβια, όπως θέλει τη λέει ο καθένας. Εμένα μου αρέσει το Κλάβδια. Κλαβδία. Το Κλαβδία σου αρέσει? Ναι. Εντάξει. Εγώ πάντως έχω φίλες που τις λένε και Κλάβδια και Κλαβδία. Εγώ πρώτη φορά το ακούω αυτό το όνομα. Αν και την έχουμε ξαναδεί την Κλαβδία στο... Και την ξέρουμε ως Κλαβδία. Ναι, ήταν. Πόσο αδιάβλητος όμως είναι τελικά ένας εθνικός τελικός, όταν το προφίλ του καλλιτέχνη έχει ζεσταθεί, λένε κάποιοι, από τηλεοπτικά φορμά. Αντί λοιπόν να δώσουμε χώρο σε νέα άγνωστα ταλέντα, λένε κάποιοι, που δεν έχουν περάσει από τη χρυσή πόρτα των τηλεοπτικών στούντιο, επιλέγουμε ξανά και ξανά να παίξουμε τα ασφαλή μοντέλα. Ακριβώς. Με αναγνωρίσιμα πρόσωπα, εύκολες λύσεις και έτοιμες, εν πάση περιπτώσει, προτάσεις. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Το The Voice είναι παραγωγή άλλου καναλιού, όχι της ΕΡΤ. Και άρα λοιπόν εδώ έρχεται ένα επιπλέον στοιχείο να πει γιατί. Δηλαδή είναι δημόσια τηλεόραση. Αντί να αναδείξει δικά της νέα πρόσωπα, απλώς υιοθετεί την λίστα υποψηφίων που έφτιαξαν οι ιδιωτικοί σταθμοί. Προσέξτε. Μήπως να κλείσουμε για μια συμφωνία με το Survivor και να στέλνουμε τον επόμενο τραγουδιστή κατευθείαν από τα καλύβια του Άγιο Δομήνικο στη Eurovision? Είσαι δεικτική εδώ, Έλενα. Δεν έχουμε καμία διαφωνία ως προς την σούπερ Ελληνίδα μας κουκλάρα, η οποία θα εκπροσωπήσει την χώρα μας, την Ελλάδα, στο διεθνή διαγωνισμό. Μπράβο! Συγχαρητήρια να πούμε. Και συγχαρητήρια, και το λέω μέσα από την καρδιά μου, που η ΕΡΤ και οι άνθρωποι που ήταν στην Κριτική Επιτροπή, και θα τους αναφέρουμε μετά ποιοι ήταν. Δεν γνωρίζω βέβαια πώς επιλέγονται οι άνθρωποι αυτοί για να τοποθετηθούν στην Επιτροπή αυτή, όπως και πώς επιλέγονται τα πρόσωπα τα οποία ξεδιαλύνουν, ξεσκαρτάρουν μέσα από τον κουβά των πολλών τραγουδιών που δηλώνουν υποψήφια για τον τελικό, πώς διαλέγουν και με ποια ιδιότητα διαλέγουν αυτούς οι οποίοι θα αποκριθούν. 12 οι συμμετοχές, το έχετε ακούσει εξάλλου σε πολλές τηλεοπτικές εκπομπές. Παρακολουθήσατε και τον τελικό. Νομίζω πως τα ποσοστά τηλεθέασης απέδειξαν πως ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Η ΕΡΤ λοιπόν, βάζουμε εδώ ένα ερώτημα, το ρωτήσαμε στον κύριο Ψωμιάδη που φιλοξενήσαμε προηγουμένως, κάνει προπαγάνδα με το Αστερομάτα, με το τραγούδι αυτό? Και αν ναι, κατ' εμάς καλά κάνει. Το Αστερομάτα δεν είναι ακόμα ένα τυπικό τραγούδι της Eurovision, δεν είναι μια ανέμελη pop δημιουργία, ούτε ένα φανταχτερό θέαμα που στοχεύει αποκλειστικά στη διασκέδαση. Είναι ένα τραγούδι με ισχυρό μήνυμα, γραμμένο στα ελληνικά. Θα τονίσουμε τη γλώσσα. Εγώ προσωπικά, το γνωρίζει η Έλενα, αρνούμε 200 γλώσσες να γνώριζα. Όταν επιμένουν να μου μιλούν με αγγλικές λέξεις, να απαντώ.
Θέλω να τα ακούω τα πάντα στα ελληνικά. Λοιπόν, να συνεχίσω. Είναι ένα τραγούδι γραμμένο στα ελληνικά που αγγίζει μια βαθιά ιστορική πληγή του ελληνισμού. Τον ξεριζωμό δηλαδή και τη γενοκτονία, γιατί έχει χαρακτηριστεί επίσημα γενοκτονία των ποντίων. Είναι προπαγάνδα αυτή η επιλογή όμως? Ίσως, Έλενα, ναι. Αν ο όρος προπαγάνδα σημαίνει την προσπάθεια να ακουστεί η ιστορία μας και να προβληθεί η πολιτιστική μας ταυτότητα σε ένα παγκόσμιο κοινό, θα πούν κάποιοι. Αλλά αν είναι έτσι, τότε κάθε χώρα που χρησιμοποιεί τη μουσική της για να μεταφέρει ένα εθνικό αφήγημα, τότε κάνει προπαγάνδα. Η Ουκρανία το 1944, τη Τζαμάλα που κέρδισε το 1916, μιλώντας για τον εκτοπισμό των Τατάρων της Κριμαίας. Έτσι το γνωρίζουμε αυτό. Η Γαλλία με τα αντιπολεμικά της τραγούδια, ακόμα και η Νορβηγία όταν στέλνει τραγούδια εμπνευσμένα από τους Vikings, το είπα και προηγουμένως, προβάλλουν τη δική τους ιστορία. Ναι, η Eurovision δεν είναι πολιτικός διαγωνισμός, αλλά ποτέ δεν υπήρξε και αποστηριωμένη από τα πολιτιστικά και τα ιστορικά μηνύματα. Έτσι είναι. Η μουσική βεβαίως είναι μια μορφή τέχνης που πάντα μετέφερε συναισθήματα, ταυτότητα και πολιτιστική μνήμη. Αυτό το λέω και το πιστεύω. Το Αστερομάτα είναι ένα πολύ όμορφο τραγούδι. Δεν είναι μια επίθεση σε κάποιον. Έτσι. Αυτό θα το δεχτούμε όλοι. Δεν είναι ένα τραγούδι που προκαλεί διχασμό. Είναι μια υπενθύμηση της ιστορίας. Και αν η Ελλάδα αποφάσισε να εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία για να ακουστεί η αλήθεια της μέσα από τη μουσική, τότε καλά έκανε. Και εδώ, παρότι δεν μου επιτρέπεται, ας πούμε μπράβο σε όλους αυτούς μέσα από την ΕΡΤ που διέκριναν ένα τέτοιο τραγούδι και το έφτασαν στην πρόκριση. Γιατί στην τελική, αν δεν μιλήσουμε εμείς για την ιστορία μας, ποιος θα το κάνει? Η Ελλάδα απεδείχθη ότι δεν σιωπά. Από το Παναγιά μου πήγαμε στο Αστερομάτα, το ανέφερα προηγουμένως με τη Μαρίζα Κοχ. Η Eurovision ήταν πάντα κάτι περισσότερο από ένας διαγωνισμός τραγουδιού. Ήταν και παραμένει μια σκηνή όπου οι λαοί εκφράζουν την ποιότητά τους, την ταυτότητά τους, την κουλτούρα τους, όταν χρειάζεται την αλήθεια τους. Και η Ελλάδα ως λαός που έχει υποφέρει δεν είχε ποτέ λόγο να σιωπήσει, αν και τα προηγούμενα χρόνια, Έλενα, κανένα τραγούδι δεν είχε μείνει σε όλα αυτά. Όπως και το 1976 η χώρα μας έκανε τη μόνη σωστή επιλογή. Έστειλε στο Eurovision ένα τραγούδι που δεν ήταν απλώς μελωδία, αλλά κραυγή διαμαρτυρίας. Και αναφέρεσαι στο Παναγιά μου που το είπαμε και περιέργως δεν άκουσα κάποιους άλλους συναδέλφους που ασχολούνται πολύ με την Eurovision, το πήγαν εκεί. Ίσως επειδή δεν πουλάει και ίσως για το να μιλήσουμε για το πώς είναι στιλιστικά ένας καλλιτέχνης, τι φόρεσε, αν ήταν γυμνός ή ντυμένος και περιέργως. Παιδιά, υπήρχε πολύ αξιοπρεπής εμφάνιση σε αυτή την Eurovision. Έλληνα, το είδες? Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν είδαμε ξεβράκωτα, δεν είδαμε. Ήταν πολύ chic. Έτσι είναι αυτό. Γενικότερα, ποιες είναι οι αντιδράσεις σε όλα αυτά, είναι κάτι το οποίο θα το δούμε μετά και θα προχωρήσουμε τώρα σε κάτι που θα το αγαπήσετε και πάρα πολύ σημερινό. Θα φιλοξενήσουμε ένα πρόσωπο το οποίο χειροκροτήθηκε από πολλούς. Έτσι. Έλενε ένα πρόσωπο το οποίο είναι ένα νεότατο παιδί. Το όνομά του είναι Ρίκι και δεν είναι ο Ρίκι Μάρτιν, αλλά είναι Έλληνας. Έκανε μια σούπερ εμφάνιση, τα κοριτσάκια ξετρελάθηκαν. Γιατί να μην είναι ο νέος Ρουβάς αυτός, Έλενα? Πάμε να δούμε. Και επειδή μιλήσαμε και για τον Σάκη Ρουβά, μετά θα σχολιάσουμε και οι δύο, γιατί έχεις να πεις εσύ πάρα πολλά, ότι τόσο ο Σάκης Ρουβάς όσο και η Έλληνα Παπαρίζου ήταν εκπληκτικοί στον τρόπο που συμμετείχαν καλλιτεχνικά στο διαγωνισμό, ενώ άκουσαν πολλά, μα πάρα πολλά σχετικά με το πώς ήταν ως παρουσιαστές. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Εμείς όμως τι θα κάνουμε, Έλενα? Θα κρατήσουμε το καλλιτεχνικό τους μέρος. Μα είναι τραγουδιστές, δεν είναι παρουσιαστές. Και άμα το δεις έτσι, μία ήταν η νικήτρια της Eurovision. Μπράβο. Και ο άλλος. Έφτασε πολύ κοντά στην νίκη. Ακριβώς. Οπότε ας πούμε ότι όταν ακούμε Eurovision, όλοι έρχονται στο μυαλό μας η Έλληνα Παπαρίζου και ο Σάκης Ρουβάς. Οπότε θεωρώ γι' αυτό τον λόγο και τους έβαλαν στα παρουσία. Είσαι ένα πολύ όμορφο κορίτσι, Έλενα, πάρα πολύ δροσερή, πάρα πολύ νέα και έχεις ένα σχεδόν συνομιλικό σου. Είναι πάρα πολύ νεαρός. Είναι ταλέντο. Το ότι προέρχεται και από μια καλλιτεχνική οικογένεια για μένα λέει περισσότερα. Ο Ρίκι έγινε πια ο Ρίκι μας. Και ήταν ένα παιδί που βγήκε πρώτο, το χειροκροτήσαμε και περιμέναμε, να σου πω την αλήθεια, μια διάκριση. Αυτό δεν είναι εις βάρος της νικήτριας, ναι, έτσι. Μέσα στα 12 άτομα που βγήκαν, έτσι. Αλλά εμείς θα του πούμε συγχαρητήρια σαν να είναι πρώτος. Γεια σου, Ρίκι. Γεια σας. Σαν να είσαι πρώτος, αγόρι μου. Παιδεύτηκα, δεν βγήκε πρώτος και λέω, μα δεν βγήκα πρώτος, έβδομος βγήκα. Ορίστε, βγήκες δεύτερος στην εμφάνιση, εννοείς? Εννοώ πρώτος, ναι, βγήκα πρώτος στην εμφάνιση, απλά δεν είχα καταλάβει τώρα. Ναι. Όχι, αυτό είπα ακριβώς που λες εσύ. Ότι ήσουν ο πρώτος ο οποίος εμφανίστηκες
σε αυτό το προκριματικό, στον οποίο έπρεπε να καταλήξουμε, στο ποιος θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα. Για μας όμως, Ρίκη, τους δημοσιογράφους, όταν 12 παιδιά, άντρες, γυναίκες, συμμετέχετε σε ένα διαγωνισμό που σας γνωρίζουμε, είναι σαν να είστε όλοι νικητές. Ασχέτως ποιος θα φύγει, ποιος θα ταξιδέψει για να εκπροσωπήσει την Ελλάδα στο διεθνή διαγωνισμό. Πες μας λίγο τις εμπειρίες σου. Πες μας λίγο πώς αισθάνθηκες. Το ακούσαμε βέβαια σε συνέντευξη που παραχώρησες, αλλά τώρα θέλω να το ακούσω με τον απόϊχο που εισέπραξες από όλο αυτό. Έντονες εμπειρίες, όλα έγιναν πολύ γρήγορα. Οι πρόβες στο κρίσιμο Theater ήταν υπέροχες. Υπήρχε μια ενέργεια στον αέρα και κυκλοφορούσες και έβλεπες, ας πούμε, τον Σάκη και την Έλληνα να ετοιμάζονται, τον Φωκά να είναι πάνω στη σκηνή και να μιλάει στους ηχολήπτες και στους φωτιστές, ας πούμε. Όλοι οι 12 κυκλοφορούσαν με την ομάδα τους πέρα δόθε πάνω κάτω, έτσι, νέρβους, πώς το λένε. Ναι, είχαν μια νευρικότητα, μια ένταση, αλλά δημιουργική ένταση. Ήταν σαν ηλεκτρισμός στον αέρα, γιατί εγώ απλά περνούσα καλά, ας πούμε, μετά την πρώτη πρόβα. Το ζούσες, σε βλέπουμε εδώ πέρα. Είσαι πολύ ωραία ντυμένος. Ναι. Δίνεις λάμψη στο πλατό. Ποιος διάλεξε τον ντύσιμό σου? Εγώ το διάλεξα. Απλά όταν τους το είπα ενθουσιάστηκαν και με βοηθήσαν να τελειώσω το όραμά μου. Πες μου κάτι, να μείνουμε λίγο στη στιλιστική σου εμφάνιση. Την πρόσεξες? Βέβαια. Τι πρόσεξα. Ένα πράγμα για το οποίο διαφωνούσαμε ήταν άμα θα ξυρίσω το στήθος μου ή όχι. Αυτό ήθελα να στο ρωτήσω, αλλά με πρόλαβες. Τελικά δεν το ξύρισες? Δεν το ξύρισα, όχι, γιατί θα ήμασταν ίδιοι με το Λάμπρου μετά. Είναι και τάση μόδας οι άντρες να ξύριστε και σε διεθνείς καμπάνιες. Πες μου κάτι, πορτοκαλί και πράσινο, πολύ ωραία τηλεοπτικά χρώματα. Δεν ξέρεις, φαντάζομαι, τόσο πολύ από τηλεόραση για να τα επιλέξεις. Και ξεχώρισες και μέσα στο σκηνικό. Ήταν τυχαίο? Ήταν απόλυτα τυχαίο και εγώ θα τα έλεγα τυρκουάζ και σάπιο μήλο, ας πούμε, αλλά μας βγήκαν λίγο πιο έντονα στην κάμερα. Τα έραψες αυτά ή τα αγόρασες έτσι? Ξεκίνησαν όλα από τα παπούτσια. Αγόρασα τυρκουάζ παπούτσια και λέω δεν γίνεται, πρέπει να πάρω και το άλλο ζευγάρι. Γιατί δεν μου τα δίνανε ένα και ένα. Μάλιστα. Οπότε πάω και αγοράζω και το άλλο ζευγάρι και μετά λέω λοιπόν εδώ θα βασίσουμε το κουστούμι. Παίρνω σβάρνα όλα τα μαγαζιά της Αθήνας, πουθενά κουστούμι και μετά επικοινωνώ με τον Κώστα που είναι υπεύθυνος για τα ενδυματολογικά στο διαγωνισμό και μου λέει μισό λεπτό και μίλησε με τον master designer, ξέρω εγώ, που έκανε και τα ρούχα της Κλαουδίας και βρήκαμε αυτό το υπέροχο τυρκουάζ κουστούμι με τα νερά του, το οποίο και εγώ πήρα, το αγόρασα και το πήγα μετά σε μια ράφτρα και το κάναμε edit. Το τροποποίησες επάνω σου? Λίγο, έτσι πάραμε λίγα πορτοκαλί στοιχεία. Να σε ρωτήσω, θέλω να σε ρωτήσω πάρα πολλά βασικά και πόσες πρόβες έκανες και τώρα. Αλλά το περιμένετε ότι θα βγει η Κλαουδία, δηλαδή το συζητάγατε μετά όταν τελειώσατε όλα αυτά τα. Δηλαδή το πιστεύα. Εσύ τι πίστευες, ποια ήταν η δική σου? Επιτρέψτε να συμπληρώσω λίγο, Ρίκη, πάνω στο ερώτημα της Έλενας, ότι είχε δώσει συνέντευξη κάποιος κύριος, ο οποίος σχετίζεται με τα καλλιτεχνικά, λίγο νωρίτερα και έχει αποκαλύψει ότι έχει διαρρεύσει ότι η Κλαουδία θα είναι νικήτρια αυτού του προκριματικού. Δεν ξέρω αν αυτό σας είχε κλονίσει και αν είχε διαρρεύσει και στα αυτιά σας. Εμένα μου φάνηκε όταν πήγα στον ΟΠΑΠ, ας πούμε, και κοίταξα τις πιθανότητες, τότε ήταν που εμένα μου φάνηκε ξεκάθαρο ότι θα νικήσει η Κλαουδία. Γιατί η Ευαγγελία που ήταν η αμέσως επόμενη είχε 8 φορές χειρότερες επιστροφές. Και αντίστοιχα εγώ 48 φορές χειρότερες επιστροφές. Τι σημαίνει αυτό, δεν το κατάλαβα. Με συγχωρείς. Το δικό μου παράδειγμα. Όταν λες επιστροφές, τι εννοείς? Ναι, ούτε εγώ το κατάλαβα. Βάζεις €1 και παίρνεις 1,3 άμα ψηφίσεις την Κλαουδία. Μάλιστα. Μιλάς λοιπόν για τα στοιχήματα τα οποία προέκυψαν. Αυτό βέβαια δεν μείωσε την πίστη σας και τη φλόγα σας να διαγωνιστείτε για να τα δώσετε όλα στη σκηνή? Καθόλου. Εγώ πολεμούσα για αυτή την τρίτη θέση που την κέρδισε ατάξια η Βαρβάρα, γιατί γενικά το ήξερα ότι η Ευαγγελία και η Κλαουδία θα πάνε πολύ ψηλά, όχι απλά επειδή έχουν πολλούς followers, αλλά επειδή ήταν τα σουξέ. Λοιπόν, δώσ' μας λίγο το προφίλ του Instagram σου, γιατί δικαιούσε να έχεις και εσύ πολλούς followers. Δώσ' το μας. Ρίκη Τζατζίκη λέγεται. Επανέλαβε το αργά. Ρίκη, ΡΟΙΚΚΙ. Ναι. Και μετά Τζατζίκη, στα λατινικά. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, Ρίκη Τζατζίκη. Εγώ δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω τις ερωτήσεις μου για την στιλιστική σου εμφάνιση.
Παρακαλώ. Καταρχάς, τα μαλλιά σου μόνο σου τα έφτιαξες ή υπήρχε άνθρωπος που σου είπε θα βγεις έτσι? Ολομόναχος, γι' αυτό και είναι όπως να είναι. Α, είναι όπως... Μάλιστα. Κάτι ακόμα. Επιμελώς τη μέλητα. Κάνεις αθλητισμό. Μέλητα, μου αρέσει πολύ αυτό, έτσι όπως το λες. Πες μας λίγα πράγματα για τις αθλητικές σου επιδόσεις. Μακάρι να μπορούσα να είχα κάνει και backflip, αλλά πρώτον το είχε κάνει ο Σάκης και δεύτερον θα μου φεύγαν τα καλώδια. Θα μπορούσες όμως να το κάνεις, Κολοτούμπες μπορώ να κάνω γενικά. Στη σχολή στην Αγγλία. Εγώ άλλο θέλω να μάθω, όχι τόσο για τα στιλιστικά. Για πες μας λίγο, περίμενε. Τι έκανες στην Αγγλία? Τι έκανα στην Αγγλία? Κάτι μου είπες τώρα, κάτι μου είπες. Έχεις μάθει και μίλησε η Έλενα και το κάτι κολοτούμπες μπορώ να κάνω, ναι. Α, κολοτούμπες, οκ. Πες, Έλενα, έχουμε το Ρίκη. Ναι, εγώ ήθελα να δω, καταρχάς σε όρους για το χορευτικό, ποιος τα επιμελήθηκε, είχατε κάποιους που να επιμελούνται, χορευτές, μίλησέ μας λίγο για αυτά. Η διαδικασία με τους χορευτές ήταν πολύ οργανική. Μπήκα μέσα, μου λέει ο Φωκάς, κάνε το χορευτικό έτσι όπως εσύ θες να το κάνεις. Απλά έβαλε το τραγούδι και με ευνηδίασε. Το χόρεψα μια φορά μπροστά του και βάσει στο τι έκανα εκείνη τη στιγμή, έτσι που μου βγήκε αυτό. Το έχεις δηλαδή εσύ, παιδί μου, εσύ το έχεις έτσι πως μας λες. Πόσες πρόβες χρειάστηκες για αυτό το αποτέλεσμα? Κυριολεκτικά χτίστηκε κάπως έτσι. Ήταν ένα πολύ σωστό φυσικό και οργανικό χτίσιμο για το χορευτικό. Έκανα εγώ το μήπως να κάνω ανσανσέρ, να λυγίσω τα πόδια, να πάω κάτω, να γυρίσω από την άλλη, να ανέβω. Και λέει ναι, τέλειο, θα βάλουμε και τους χορευτές να κάνουν αυτό. Και λέω μήπως οι δύο χορευτές να το κάνουν αντίθετα. Και κάπως έτσι έβγαινε όλο. Πώς ήταν οι παρουσιαστές μαζί σου? Παρουσιαστές. Καλά, την Έλληνα την αγάπησα. Το Σάκη τον έχω ξαναγνωρίσει γιατί τραγουδάω μαζί του. Εκεί ήθελα να φτάσω. Έχεις συμμετοχές σε νυχτερινά μαγαζιά και συμμετέχεις και σε προγράμματα μαζί με άλλους σπουδαίους καλλιτέχνες. Πες μου λίγο γι' αυτά. Γενικά δεν είχα εμπειρία, ούτε τέτοιες άλλες ευκαιρίες στο παρελθόν, διότι ήμουν Αγγλία. Αλλά τώρα έχει μερικούς μήνες που είμαι Ελλάδα. Γιατί βρισκόσουν στην Αγγλία? Στην Αγγλία που ήμουν, στο Λονδίνο ήμουν. Γιατί, για ποιο λόγο βρισκόσουν εκεί? Επαγγελματικά. Αγαπούσα πάρα πολύ το όνειρο ότι εκεί πέρα, άμα τα καταφέρω στον χώρο της τέχνης, τα κατάφερα για πάντα παντού. Και γι' αυτό και με τόσο μεγάλα όνειρα, ας πούμε, συνέχιζα και πολεμούσα και έκανα φίλους και περνούσα καλά και ήταν υπέροχα στην Αγγλία. Απλά να λέμε την αλήθεια, μου έλειπε και η οικογένεια και ο τόπος και το φαγητό εδώ πέρα. Ο καιρός, σίγουρα. Ο κόσμος σε αναγνωρίζει τώρα από προχθές. Από προχθές Ρίκη σε αναγνωρίζει περισσότερο ο κόσμος. Με κοιτάνε, δεν μου λέει κανείς τίποτα. Είσαι πριν τον διαγωνισμό μου είπε κάποιος κάτι. Στο έχουν πει βέβαια οι στενοί σου φίλοι και οι άνθρωποι του κοντινού σου περιβάλλοντος ότι τώρα πια έχουν αυξηθεί πάρα πολύ οι πιθανότητες και οι προοπτικές να έχεις μια ραγδαία εξέλιξη. Γιατί δεν είναι μόνο να ανακαλύψουν κάποιον, είναι να το γνωρίσουν καλύτερα. Θα πω ένα παράδειγμα. Για παράδειγμα, και η Κλαβδία, όταν συμμετείχε στο τηλεοπτικό show The Voice, δεν βγήκε πρώτη. Και χρόνια μετά τα κατάφερε στη Eurovision. Οπότε δεν ξέρεις ποτέ πώς και εσένα θα στα φέρει η ζωή και που μπορείς να φτάσεις. Και τώρα το αντίθετο λες, να πάω The Voice τώρα. Καταρχάς. Ναι, γιατί όχι. Μπράβο. Καταρχάς θα σε φιλοξενήσουμε και τηλεοπτικά. Σήμερα ήταν πολύ γρήγορο αυτό και δεν ήθελα να χάσουμε τουλάχιστον τον απόϊχο της επικαιρότητας και σε ευχαριστούμε. Πες μου κάτι, σε παρακαλώ πολύ. Ο πατέρας σου ήταν μια προσωπικότητα που σε επηρέασε ως όραμα να χτυπήσεις την πόρτα της Eurovision, δεδομένου ότι το 1998 είχε πάει με το τραγούδι «Ο Βασιλιάς των Εθνών»? Σίγουρα. Και όχι μόνο επειδή είχε πάει. Δεν μου είπε ποτέ πάνε επειδή πήγα. Όμως πρόσεξε, Κωνσταντίνε, εσύ έχεις καλύτερη πιθανότητα να νικήσεις από μένα, είσαι καλύτερος τραγουδιστής και τέτοια λέει πάντα. Και με σμπρώχνει κάθε χρόνο. Γράψε ένα τραγούδι για Eurovision, γράψε ένα τραγούδι για Eurovision. Θα συστήνεσαι πλέον στον κόσμο με το όνομά σου, το pop όνομα. Όχι με ολόκληρο. Εννοείται. Νομίζω ήδη το κάνει, δεν χρειάζεται. Το όνομα, αλλά το όνομα του πατέρα το είπαμε εμείς ως Νίκος Κατικαρίδης. Superstar, σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ, Νίκο. Θέλεις κάτι άλλο να πεις? Θέλεις κάτι άλλο να πεις πριν σε χαιρετήσουμε? Είσαι στο στούντιο, κάτι γράφεις, τι θα ήθελες να πεις? Εγώ τώρα κάνω πρόβες για το Σάκη. Μου έδωσε την ευκαιρία να τραγουδήσω το Elevator στην αρχή του προγράμματος μια στο τόσο. Ωραία. Για ξαναπες το αυτό.
θα τραγουδάω το τραγούδι μου το Elevator από τον Εθνικό Τελικό. Ναι. Μια στο τόσο, σαν άνοιγμα για το Σάκη. Ναι, και που τραγουδάει ο Σάκης. Μπράβο, καλή επιτυχία σου ευχόμαστε. Καλή επιτυχία. Που τώρα πιο Θεσσαλονικιός και ο Λονδρέζος έγινε και Αθηναίος. Έγινε σίγουρα. Καλή συνέχεια. Δεν ανήκουν παντού οι καλλιτέχνες βέβαια, αλλά ναι, είμαι παντού. Σωστά. Οι καλλιτέχνες είναι διεθνείς. Ρίκη μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Κάθε επιτυχία. Τι ωραία. Να μιλάς με φρέσκα παιδιά. Δεν έχουν μόνο όνειρο, δεν έχουν μόνο όραμα. Έχουν και διάθεση. Είναι σπίρτα. Συμφωνώ πολύ. Και θεωρώ πως όλοι μας και οι μεγαλύτεροι όταν μιλούν για τέτοιου είδους θέματα είναι πάντα νέοι. Λοιπόν, θα σας πούμε τώρα μαζί με την Έλενα και θα αναφερθούμε για την εμφάνιση των δύο παρουσιαστών της βραδιάς εκτός από καλλιτέχνες, του Σάκη Ρουβάκη και της Έλενας Παπαρίζου. Ήταν εκδαμβωτική, έτσι, και τα ρούχα τους και όλα, να το πούμε και αυτό. Πραγματικά και η Έλενα. Καταρχάς η Έλενα ήταν υπέρκοψη και καλή γραμμή, ήταν το κάτι άλλο. Έλα όμως που τραγούδισε και ήταν λογικό να τραγουδήσει. Ναι, εντάξει. Το τραγούδι που έφερε την Eurovision στην Ελλάδα. Παίζει χρόνια. Το My Number One. Και έλα όμως που όταν παρουσιάστηκε το τραγούδι δεν αναφέρθηκε ο δημιουργός, ο οποίος πλέον και με δικαστική απόφαση έχει κατοχυρώσει, γιατί υπήρχαν πάρα πολλά. Εσύ έλεγες να μην το έχεις προλάβει. Όχι, το γνωρίζω και το έχω δει και πρόσφατα ξανά. Ναι, ότι έλεγαν ποιανού είναι αυτό το τραγούδι, άλλου καλλιτέχνη. Έλα όμως που ο κύριος Ψαλτάκης ήρθε και το κατοχύρωσε και αισθάνθηκε αδικημένος. Και εγώ θα αισθανόμουν αδικημένος ως δημιουργός. Και να σου πω κάτι που θα μας το πει και ο ίδιος βέβαια. Η ίδια, λέει, η Έλληνα Παπαρίζου του είχε μιλήσει στο καμαρίνι της κάποτε και του είχε πει ότι ξέρεις κάτι, έχεις απόλυτο δίκιο. Δηλαδή, σαν να ξέρει τι συμβαίνει. Αλλά η ίδια δεν είπε. Δεν είπε τίποτα γι' αυτό. Βέβαια είναι λίγο το κλίμα, είναι λίγο η ένταση. Θα μας τα πει βασικά ο ίδιος. Αλλά να μην χαιρετήσουμε τον κύριο Ψαλτάκη που τον αγαπάμε πολύ και είναι σπουδαίος και όχι όμως ως δημιουργός αυτού του τραγουδιού, αλλά είναι και ένας καλλιτέχνης ο οποίος έχει μια ιστορία στο χώρο. Έχει δουλέψει σε νυχτερινά μαγαζιά, είναι σπουδαίος, είναι εκρηκτικός, δεν μασάει τα λόγια του. Ανήκει στους ανθρώπους που έχει έναν δυναμισμό και ποτέ δεν χαρακτηρίστηκε ο κύριος Ψαλτάκης γραφικός, γιατί ό,τι λέει το εννοεί. Και πάνω απ' όλα έχει επιχειρήματα. Κύριε Ψαλτάκη, σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας και φυσικά να σας πω ότι σας αγαπάμε. Γεια σας, κύριε Ψαλτάκη. Καλησπέρα. Χαιρόμαστε πολύ. Να ξεκινήσουμε λίγο ανάποδα. Να ξεκινήσω ανάποδα ως εξής. Μένοντας, μπράβο σας στις ευχές που δώσατε στην νικήτρια αυτού του διαγωνισμού για να ταξιδέψει με το τραγούδι αυτό στην χώρα που θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα στο διαγωνισμό της Eurovision. Πώς αισθανθήκατε, τι είπατε? Όχι, είναι καλή τραγούδι. Θέλει καλό το τραγούδι. Απλά είπα ότι θέλει λίγο τσαγανό, να έχει λίγο έκρηξη. Γιατί ενώ είναι πολύ ωραία μελωδία, καλή τραγουδίστρα, είπαμε θέλει λίγο τσαγανό. Κάποιος να ξυπνήσει λίγο, να έχει κάποια έκρηξη στη φωνή. Θέλει δηλαδή μια υπόδειξη για μια καθοδήγηση ερμηνευτικά, θέλετε να πείτε? Όχι ερμηνευτικά, αλλά μια κάποια έκρηξη. Είπε ένα πάθος εννοεί. Μάλιστα. Κάτι. Καταλάβω. Λείπει κάτι. Αυτό το κάτι θα αλλοιώσει το τραγούδι, το οποίο πια μπήκε ως υποψηφιότητα, ή θα κρατήσει ακριβώς το στυλ, δηλαδή το ηχόχρωμο τραγουδιού, την ίδια μελωδία και πρέπει κάπως αλλιώς? Όλα καλά, ωραία μελωδία, αλλά ο κόσμος θέλει να βλέπει και μια ωραία κίνηση τεφλία. Συγγνώμη για τη λέξη μου, και γιατί εγώ υπήρξα τραγουδιστής 50 χρόνια. Το έχω πει ήδη. Ναι. Και λέγαμε πω αυτή είναι σκέτο αγκούρι. Όταν κάθεσαι εκεί ακίνητος. Συμφωνώ και εγώ αυτό το σχολιασμό ήθελα να το δώσω. Θα ήθελα περισσότερη κίνηση. Μετά δεν μπορεί αυτό κοριτσάκι, ρε παιδί μου, είναι κρίμα να φοράει τα γυαλιά, δεν μπορεί να βάλει πακούς. Είναι δυνατό τώρα? Η ίδια απάντησε ότι χωρίς τα γυαλιά δεν την αναγνωρίζει ο κόσμος και δεν υπάρχει περίπτωση να τα βγάλει. Αυτά είναι κουταμάρια. Αυτά δήλωσε η ίδια. Κάποιος έξυπνος ή κάμια έξυπνη της είπε ότι μοιάζει με την Άννα Μόσφαιρη. Το κοριτσάκι τώρα 22 χρονών τα πήρε τα μυαλά λίγο αέρα και αφήνει τα γυαλιά. Μας το πήρατε από το στόμα αυτό. Η ίδια είπε ότι αν βγάλει τα γυαλιά δεν την αναγνωρίζει τη μάνα της. Δεν τα είπα εγώ. Η ίδια στη συνέντευξή της τα είπε. Τώρα αν το άκουγα αυτό που έλεγε ειλικρινά, θα λυπόμουν γιατί μου θυμίζει λίγο την προηγούμενη, τη Μαρίνα,
τη Σάτινο, την σε μεγάλη εκτίμηση. Ναι. Μόλις είδα την Eurovision, αυτό το χάλι, οι κινήσεις που έκανε για το Ισραήλ και όλα αυτά, οι αντιφάσεις, αυτό το πρόσωπό της, ούτε να την ακούω δεν θέλω. Λοιπόν, δεν πάει λοιπόν αυτή η κοπέλα, τώρα νέα κοπέλα, να λέει τώρα αυτά τα πράγματα. Κύριε Ψαλτάκη, δεν έχει δικαίωμα ένας... αυτό είναι κάτι εμβόλυμο που θα σας ρωτήσω, αν θέλετε απαντάτε. Έχει δικαίωμα κάποιος ο οποίος εκπροσωπεί μια χώρα, όπως είναι η Ελλάδα, διεθνώς, μέσα από τις κινήσεις του να κάνει και πολιτική τοποθέτηση, γιατί είναι πολιτικό μήνυμα. Μια γκριμάτσα, μια κίνηση. Δεν έχει καμία σχέση, παιδιά, η μουσική με την πολιτική. Καμία σχέση. Και εγώ αυτό θεωρώ. Καμία σχέση. Τι δουλειά έχει. Δηλαδή η ειρήνη με τον πόλεμο είναι το ίδιο πράγμα. Όχι. Κύριε Ψαλτάκη, ωστόσο το μήνυμα το οποίο δίνει το τραγούδι αυτό είναι βαριά πολιτικό, Έχει μια πολιτική χρειά και απόχρωση. Δεν μας αφορά αυτό. Η μελωδία, εγώ δεν καταλαβαίνω ούτε και θέλω να ακούω το στίχο, γιατί καμιά φορά με τρελαίνουν. Ας μου λέει παράδειγμα τραγούδι 5 φεγγάρια. Ποια 5 φεγγάρια, ρε άνθρωποι? Ναι. Υπάρχουν 5 φεγγάρια. Μάλιστα. Τα φεγγάρια. Είναι σουρεάλ ο στίχος. Ναι, αυτά είναι αηδίες τώρα. Έχουν χαλάσει τα πάντα, ξεφτυλίσανε το λαϊκό τραγούδι, ξεφτυλίσανε την ελληνική μουσική, όχι και τους στίχους, τέλος πάντων. Βέβαια, η αντίπερα πλευρά έχει διαφορετική άποψη και λέει πως έτσι προχωράμε πιο κοντά στη σύγχρονη εποχή και σε αυτά που αναζητάει η νέα γενιά. Αδερφέ, κάποτε που είχε γίνει, θυμάσαι με τους σατανιστές που είχαν έρθει εδώ και τραγουδήσανε μετά από εμάς, νομίζω ότι ήταν το 2006 και το θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Άκου τώρα, αν γνωρίζεις το Θοδωρή τώρα και έτσι. Δεν ήταν ακριβώς έτσι όπως τοποθετείται. Απλά ήταν παιδιά του heavy metal ή του death metal. Κάπως έτσι. Δεν θα τοποθετηθώ εδώ γιατί δεν γνωρίζω ακριβώς το είδος. Σου λέω απλά δεν έχει καμία δουλειά η πολιτική με τη μουσική. Αλλά τον καιρό εκείνο ήταν όλοι, αν θυμάσαι, ο σατανισμός, γράφαν εφημερίδες, τηλεοράσεις με σατανισμούς. Ναι. Και λέω το Θοδωρή του Ρακετσίνα, να με θυμάσαι, θα βγουν πρώτοι. Γιατί η Ευρώπη έχει γίνει αλλαντάλλον. Και βγήκε πρώτη. Οι φωτιές, όλο αυτό το οποίο έγινε, το σκηνικό, οι δυνατές φωνές, τα πολλά. Ελάτε όμως τώρα που εμείς μιλήσαμε για όλα τα άλλα και αφήσαμε στην άκρη την έκρηξη. Ακριβώς. Μια έκρηξη η οποία καταγράφηκε έτσι και σχολιάστηκε. Με το που λέει ο Σάκης Ρουβάς ότι η Έλληνα τραγουδάει τον number one, έρχεστε εσείς και βγάζετε ένα δημοσίευμα στο προσωπικό σας προφίλ στο Instagram και λέτε ότι θα απαγορέψετε, εάν επαναληφθεί, ακόμα και να ξανατραγουδήσει η Έλληνα Παπαρίζου το number one, εφόσον δεν αναφέρετε το όνομά σας. Ναι, και το εννοώ και θα γίνει αυτό και πολύ σύντομα. Δηλαδή έχετε πάει στο δικαστήριο? Μισό λεπτό να ολοκληρώσουμε, αν μου επιτρέψει, Έλληνα. Ναι, απλά να πήγε να έχει πάει στο δικαστήριο. Όχι, εγώ θα περιμένω λίγο καιρό. Αυτό και να μας πει. Και θα δράσω όπως το μυαλό μου πάντα πάει σωστά. Το θέμα δεν είναι θέμα, παιδιά, ξέρετε τι γίνεται. Ο Παπαρίζου έκανε ένα λάθος. Ότι όπου πάει, λέει Χρήστος Δάτης να τα λέει Γερμανού. Αυτό εμένα με εκνευρίζει. Εντάξει. Γιατί το κάνει αυτό? Γνωρίζει την απόφαση του δικαστηρίου. Δικαιωμάτες γιατί το κάνει. Την επιβάλλει η εταιρεία, επειδή δεν τρέπονται που γίνανε νούμερο το καιρό εκείνο που βγήκε και είπα την αλήθεια και δικαιώθηκα από όλα τα δικαστήρια. Δεν τους αρέσει αυτό, δεν μπορούν να το χωνέψουνε. Κύριε Ψαλτάκη, αποζημιωθήκατε και οικονομικά για... Όχι, τίποτα. Απλά ηθικά μόνο. Τίποτα. Ναι, και εφόσον λοιπόν η αναγνώριση είναι μόνο ηθική, νομίζω πως επιβάλλεται να φωνάζουμε το όνομά σας, όχι να το λέμε. Θα σε διακόψω για κάτι άλλο και συγγνώμη γι' αυτό. Εγώ όταν δικαιώθηκα στο τελικό στον Άριο Πάγο και τελειώσανε όλα... Φτάσατε στον Άριο Πάγο. Ναι, άκου όμως τι γίνεται. Εγώ πήγα στην εταιρεία της Sony και τους είπα ξεκάθαρα ότι δεν με ενδιαφέρει να βγουν 100.000 ή 10.000 ή 1.000. Ένα CD που να γράφει απάνω το όνομά μου. Ακόμα δεν έχει γίνει. Πρόσεξε. Ναι. Κάνω εγώ καταλαβαίνω την πικρά. Κάνω υπομονή. Βγαίνει αυτή. Δεν λέει το όνομά μου, δηλαδή κάτσε ρε μάκα, κάτσε ρε. Πάει πολύ. Εκεί τρελαίνεται ο άνθρωπος. Εκεί τρελαίνει ο άνθρωπος. Λοιπόν, να σου το πω. Η αχαριστία είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Ναι, αλλά κάπου διάβασα ότι την είχατε δει μετά από καιρό και σας είπε ότι έχετε δίκιο. Δηλαδή σας το είπε και τα βρήκατε τότε. Όχι, δεν το είπα εγώ αυτό. Όχι, αποκλείεται. Ποιος το είπε τότε? Δεν την έχω τίποτα. Πού το διάβασε αυτό, Έλενα? Μισό λεπτό να τοποθετηθεί λίγο ο δημοσιογράφος. Το διάβασε στο διαδίκτυο. Ναι. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές, κύριε Ψαλτάκη. Τέλος πάντων, να μας πει εδώ την αλήθεια.
Θα σου πω εγώ τι διάβασα, άκου, γιατί μάλλον δεν το θυμάσαι καλά. Απλά δεν το θυμάσαι καλά. Είπα ότι είχαμε πάει στο Φίβερ. Όχι, τα διαβάζει. Με συγχωρείτε, κύριε Ψαλτάκη, συγγνώμη, δεν θα σας ξαναδιακόψω. Η Έλληνα τα διαβάζει σωστά. Απλά ίσως να μεταφέρονται διαφορετικά στο διαδίκτυο. Όχι. Είναι πολύ προσεκτική. Δεν το έχω διαβάσει εγώ ποτέ αυτό, γιατί δεν έχω πει. Καταρχάς δεν την έχω δει την Έλληνα ποτέ στη ζωή μου. Μια φορά πήγα και την είδα στο Φίβερ και αυτό θέλω να σου πω και είπα. Και το έχω πει και θα το ξαναπώ και θα το ξαναπώ όσο είναι ζωή η κυρία, για να μην λέτε ότι λέω άλλα ντάλλον. Και άμα έχει λίγο τη μαγιά πάνω της, να βγει να κάνει και την καρδιτσιώτησα, να βγει να το πει. Ότι πήγε η γυναίκα μου στα καμαρία και της λέει της γυναίκας μου, ξέρω την αλήθεια, αλλά δεν μπορώ να επέμβω. Μπράβο για τη γυναίκα, εγώ μπερδεύτηκα, Γιάννη. Για τη γυναίκα το είχα διαβάσει. Ναι, αυτό ήθελα να πω, ότι η ίδια το είπε. Μπράβο, εγώ το κατάλαβα. Ναι, έχετε δίκιο, εγώ το διάβασα. Ο Γιάννης δεν το κατάλαβε. Ναι, το κατάλαβα. Λοιπόν, είναι ξεκάθαρα τα πράγματα και το τόνισα και σήμερα στη Ζολάκη που μίλησα. Αν έχει ψυχή να βγει να το πει, να το διαψεύσει. Αφού λοιπόν κυρία μου, καλή Παπαρίζου που την έχετε όλοι για καλό κορίτσι, τέλος πάντων, που δεν αμφιβάλλει κανείς, αλλά σε μένα δεν δείχνει αυτό, θα σου πω γιατί. Αφού λοιπόν είπε στη γυναίκα μου αυτό το πράγμα, εγώ το δέχτηκα και λέω στη Μαρία, Μαρία, εντάξει, τραγουδίστρια, είναι λογικό να μην επέμβει, ακόμα είναι ενεργεία, δουλεύει, καταλαβαίνεις. Το πήρα καλλιτεχνικά γιατί εγώ υπήρξα τραγουδιστής. Το ίδιο της το έκανα και εγώ. Όλα καλά μέχρι εδώ, ρε μάγκα. Αλλά όταν λοιπόν λες αυτή τη λέξη και δικαιώνεται ο άνθρωπος, και τα ακούς ότι δικαιώνεται και το ξέρουν όλες τις τηλεοράσεις και όλος ο κόσμος, εσύ γιατί δεν λες το όνομα του άνθρωπου, αφού είχες πει ότι το ξέρεις και πριν ακόμα δικαιωθώ. Να σας πω κάτι, κύριε Ψαλτάκη. Δηλαδή να το έλεγες στη Eurovision, έτσι. Η κυρία Παπαρίζου δεν κολλάει η καλή κοπέλα και η καλή θέληση. Θα απαντήσω εγώ, παρότι δεν μπορώ να απαντήσω για την Έλληνα Παπαρίζου. Τι σκέφτομαι εγώ. Οι ισορροπίες που διατηρούν οι καλλιτέχνες, εσείς το ξέρετε πολύ καλά γιατί είστε και ο ίδιος καλλιτέχνης, είναι πολύ λεπτές. Και η γραμμή είναι τόσο αδιόρατη και λεπτή που φοβούν και ακροβατούν εκεί επάνω. Όταν λοιπόν έχουν μεροκάματο μέσα από αυτά, καταλαβαίνετε, μην βρεθούν στο μάτι του κυκλώνα αρβλόγου και αιτίας. Το καταλαβαίνω εγώ, άκουμα. Επειδή λοιπόν υπήρξα τραγουδιστής 50 χρόνια, θα σου πω το εξής και έχω γυρίσει όλο τον πλανήτη τραγουδώντας, θα σου πω δύο λέξεις. Η Παπαρίζου είναι Παπαρίζου, είναι νικήτρια της Eurovision. Πρέπει να έχει, δεν μπορώ να μιλήσω τώρα γιατί μας είναι. Ναι, πρέπει να έχει το σθένος. Το σθένος, αυτό θέλετε να πείτε. Το ισόρροπο που φοράει, το φοράει. Να έχει το σθένος να πει, όχι κυρία Ερτ. Πρέπει να γραφεί το όνομα του συνθέτου και του στιγουργού και του άλλου συνθέτου. Από κάτω. Αυτό θα ήταν το σωστό τώρα, έτσι. Εντάξει. Αυτό θα ήταν το σωστό, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, γι' αυτό λέω μέχρι εδώ η καλοσύνη μου. Μέχρι τώρα έκανε υπομονή, δεν κάνα το CD, από λεφτά 0. Έτσι, όχι, έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ μαζί σας, κύριε Ψαλτάκη. 600 εκατομμύρια, άκουδο. 600 εκατομμύρια έχει views στο Ιντερνετ το My Number One. Έχει βγει σε 48 χώρες επανεκτέλεση και δεν κυνηγάω κανέναν και δεν ψάχνουμε. Συγγνώμη, δεν πήρα τα χρήματα για αυτά. Είναι δυνατόν? Βλέπεις τώρα. Μα δεν είναι δυνατόν, συγγνώμη. Όχι, γιατί είμαι και εγωισταράς, είμαι και μαλάκας. Δεν τα διεκδικήσατε, κύριε? Αφού είπε τώρα θα πάει στα δικαστήρια, το σκέφτεται. Θέλω να τα ξαναγώ. Δεν μπορώ να σου το πω, ρε. Του συγχάθηκα. Ναι, δεν είναι. Αλλά όλα καλά μέχρι εδώ. Του συγχάθηκα, αλλά θα σέβονται το όνομά μου. Γνωρίζετε καλύτερα από τον καθέναν και εμείς με όσες γνώσεις τέλος πάντων διαθέτουμε ότι όταν υπάρχει μάλιστα μια δικαστική απόφαση, υπακούμε. Και υπακούμε διότι διαφορετικά είναι προσβολή. 20 χρόνια δεν μας έχει καλέσει ούτε μια φορά η ΕΡΤ να μας πει έστω και να ευχαριστώ, ούτε η κυρία Παπαρίζου. Που άσε με τώρα, σου λέω. Ποιοι από την ΕΡΤ να σας καλέσουν, κύριε Ψαλτάκη? Ξέρετε ότι υπάρχει ένα ολόκληρο τμήμα δημοσίων σχέσεων και επικοινωνίας, το οποίο συντονίζει για να έχουμε ένα άριστο αποτέλεσμα αυτό το διαγωνισμό. Αυτοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να μεθοδεύσουν. Αυτή είναι η κλίκα, θες να πεις. Η κλίκα και αυτοί είναι οι αεριζίδες. Δηλαδή, δυστυχώς η ΕΡΤ έχει καταντήσει. Εγώ και το έχω πει και στις προηγούμενες Eurovision, είχαν έναν κοντόπουλο και εγώ το λέω και με το όνομα, δεν τρέπομαι ούτε φοβάμαι. Είχαν έναν κοντόπουλο επί 40 χρόνια, δεν ξέρω, 30 χρόνια, 20 δεν ξέρω εγώ. Είχαν τον κοντόπουλο. Και τι έκανε ο κοντόπουλος? Πες μου εσύ, Γιάννη. Τι έκανε ο κοντόπουλος? Πες μου ποια θέση πήρε σε όποια χώρα και να πήγε. Πες μου, ρε παιδί μου. Τουλάχιστον εγώ, ρε μάγκα, πήρε. Η ερώτηση αυτή ξέρετε πως είναι ερώτηση ρητορική και δεν επιδέχεται απάντηση γιατί όλοι γνωρίζουν. Το καταλαβαίνω. Απλά λέω. Πες εσύ την απάντηση. Είναι πολύ σωστό το ερώτημα το οποίο τοποθετείτε. Ακόμα και όπως συντώνας ο Γιαννόπουλος που είναι άνθρωπος της τηλεόρασης, αγανάκτησε με αυτό που είδε σε αυτή τα προκληματικά. Ο άνθρωπος είναι κολλητός με όλους.
Και αγανάκτησε ο άνθρωπος. Και με το δίκιο. Εξαιρετικό παιδί. Ξέρεις τι με ανέβασε εμένα και με έφτιαξε. Η λέξη του Μικρούτσικου. Όταν άκουσε το ρεπορτάζ που μίλαγα στην εκπομπή του Μέγα το Σαββάτου, μόλις τελείωσε η ομιλία μου, ο άνθρωπος έμεινε άγαλμα και λέει λυπάμαι πολύ και είναι σιχάματα. Δηλαδή, πώς γίνεται, εγώ λέει σαν Μικρούτσικος δεν ξέρω το παιδί αυτό το όνομα του Μάνος ή Ψαλτάκης, δεν το ξέρω το όνομα του, δεν το ξέρω τον άνθρωπο. Δεν είναι κρίμα, αλλά να είναι αυτός ο δημιουργός και να μην ξέρω εγώ που είμαι στη δουλειά το όνομά του. Για φαντάσου λοιπόν, Γιάννη. Αυτή ήταν η τοποθέτηση του κυρίου Μικρούτσικου, που ήταν προσκεκλημένος στην εκπομπή και το είχε ανακοινώσει βέβαια και στη δική του εκπομπή στο Μέγα. Μάλλον στην εκπομπή που συμμετέχει στο Μέγα. Μπράβο, και μπράβο, γιατί είπε πράγματα που με συγκινήσαν, όπως και η κυρία Ντρούτσα, το ίδιο, δεν το περίμενα. Εγώ έμενα άγαλμα. Καλά, η Εύη έχει ένα στόμα που δεν χαρίζεται σε κανέναν. Αλλά και εσείς δεν πηγαίνετε παραπίσω. Για χαρά τα λέτε. Ναι, ακριβώς αυτό θα έλεγα. Για χαρά τα λέτε και μας αρέσει όπως τα λέτε. Και έτσι πρέπει να μιλάμε όλοι. Παιδιά, να σας πω κάτι. Όποιος μιλάει ύπουλα, υποκριτικά, με αχαριστίες και με ιστορίες και με λαμογίες και να γλύφουν, εγώ από μικρό παιδί συχαίνω με τις κλίκες και τους γλύφτες. Πρόσεξε. Σας φαίνεται από το λόγο που έχετε. Έτσι, υποκριτές όλοι, και σε πληροφόρηκα σου λέω ότι όλη νύχτα μια δεκαετία. Κύριε Ψαλτάκη, τους τα ψάλατα μια χαρά. Είναι σκέτη υποκρισία. Ο ένας κατηγορεί τον άλλο, είναι όπως τα πολιτικά. Ο ένας κατηγορεί τον άλλο και πάνε και πίνουν μαζί στην καβέρνα. Τι μου λες? Μάλιστα. Το σύστημα. Έχουν δει τα μάτια μου τόσα πολλά που τους συγχάθηκα. Γι' αυτό και σταμάτησα και ένα τραγουδάκι και ένα γράφο. Σταμάτησα. Δεν τους μπορώ άλλο. Ίσως θα έπρεπε να είναι το επόμενο τραγούδι που θα γράψετε με τίτλο «Του συγχάθηκα». Συγγνώμη, αστειεύομαι λίγο, αλλά δεν ξέρετε ποτέ τι μπορεί να γίνει. Και όμως το έχω ήδη γράψει και είναι ακόμα. Ωραία είσαι. Αλήθεια. Είναι στην πάντα, ναι. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ψαλτάκη. Πολύ ευχαριστούμε. Ήταν ωραία σήμερα η εκπομπή. Τα είπαμε ωραία. Γιάννη, όταν μου πάρεις τηλέφωνο, σε θέλω για κάτι σπουδαίο. Βεβαίως. Σας ευχαριστούμε. Γεια σας. Τι ωραία που μας τα είπε. Πέροχα. Και όταν έχεις τον κύριο Ψαλτάκη, αυτό που είπε και προηγουμένως, τα ψέλνει μια χαρά. Έλενα, δεν προλάβαμε να πούμε πόσο σημαντική ήταν και στο τραγούδι και στην παρουσίαση. Λίγο τα μάθησαν στο Q, αλλά θα τα παραβλέψουμε και οι δύο παρουσιαστές. Ωραία, πάμε στην ΕΡΤ. Σε ευχαριστώ που ήσουν σήμερα τόσο όμορφη. Αχ, Ήσουν το φωτεινό αστέρι της σημερινής εκπομπής. Σε ευχαριστώ που υπάρχεις. Ραντεβού την επόμενη Τρίτη. Καλά που υπάρχουμε. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Ραντεβού την επόμενη Τρίτη, την ώρα που πρέπει. Γεια σας.